μαζευτήκαμε πάλι εδώ και φέτος, μεγάλη χαρά και τιμή, ιδιαίτερα για τον Αθηναίο που έχει κάνει 1,5 εκατομμύριο χιλιόμετρα μέχρι τώρα. Σήκω πάνω από παγκόρ μου, εκεί το. Για την καημένη τη γυναίκα του, τον ακολουθεί και δεν του έχει δώσει διαζύγιο. Σήκω δύο πάλι. Θέλω να ευχαριστήσω αρχικά τα παιδιά που ήρθαν από μακριά, από Γιάννητσά, Κατερίνη και από την παιδί. Μεγάλη μας τιμή και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θέλω να πω δύο λόγια για την χρονιά που πέρασε. Η χρονιά που πέρασε ήταν ένα χάρι μαύρο. Ήταν πολύ δύσκολη χρονιά και όπως ξέρετε θα έρθουν ακόμα δυσκολότερες μέρες και εποχές. Γίνανε πάρα πολλά πράγματα και μέσα στο φόρουμ και απ' έξω. Τότε αφορά το απ' έξω, το γνωρίζετε όλοι. Το μέσα θεωρώ ότι ό,τι παρεξηγήσεις έχουν γίνει και ό,τι λάθη ήταν καθαρά είτε από απειρία είτε από κεκτημένη ταχύτητα ή να το πω μεταφορικά από καλό εγωισμό. Μεταξύ μας είμαστε πάντα αγαπημένοι και πάντα αδέρφια. Δεν υπάρχει περίπτωση να μπει κάποιος από εμάς στη διαδικασία να μαλώσει για ένα τίποτα ή για μια παρεξήγηση. Θα είναι μεγάλη παθημάτη. Θέλω να επισημάνω δύο πράγματα στα γρήγορα. Πρώτον, πολλοί βάζανε φέτος πέρσι εκδρομές, πολλοί βάζανε συναντήσεις έκτακτες και δεν πήγαινε κανένας. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, σχολιάζεται σε μόνιμη βάση τον αριθμό των συμμετοχών σε κάθε μας εκδήλωση ή κάθε συνάντηση. Και τρίτον, κάποιος που θέλει να έρθει και δεν ποστάρει ότι θα έρθει σε μια συνάντηση, να γνωρίζει ότι επηρεάζει 3, 4, 5 μέλη γύρω του που τον αγαπάνε και τον εκτιμάνε. Και εμένα προσωπικά μου έχουν πει, παραδείγματος χάρη, το παράδειγμα είναι τυχαίο, ότι εγώ θέλω να έρχομαι για να βλέπω τον Γρηγόρη. Τυχαίο παράδειγμα λέω. Αφού δεν έρχεται ο Γρηγόρης ή δεν ποστάρει ο Γρηγόρης, δεν έρχομαι κι εγώ. Λοιπόν, θέλω να καταλήξω στο γεγονός ότι επειδή είμαστε δημόσιο φόρουμ, μας ενδιαφέρει η εικόνα μας προς τα έξω να είναι άριστη. Ό,τι γίνεται να μένει μεταξύ μας και θα κάνουμε τα πάντα για να περνάμε όσο το δυνατά καλύτερα, έστω και με 20 ευρώ στην τσέπη. Εγώ τουλάχιστον θα το προσπαθήσω. Σας το υπόσχομαι. Θα γίνουν εκδρομές φέτος κοντινές. Μήπως ένα Honda εδώ στη γωνία Ασημή. Δεν κρατεί. Ασημή Honda. Θα γίνουν εκδρομές φέτος, αρκετές εκδρομές οι οποίες θα είναι κοντινές για να έχουμε μικρό κόστος και μετακίνησης και εκεί που θα πάμε να έχουμε την επιλογή ή να πιούμε μόνο ένα καφέ ή να φάμε κάτι οικονομικά, ένα σάντουιτς κτλ. Αυτό θα είναι το κύριο μέλημά μας. Το μόνο που μας καταλήγοντας, για να μην σας κουράζω άλλο, το μόνο που μας έχει απομείνει σε αυτές τις δύσκολες μέρες που μας περιμένουν είναι η μεταξύ μας αλληλεγγύη, η παρέα, η συντροφιά και ότι γνωρίζουμε πολύ καλά ότι στην άλλη άκρη του υπολογιστή σε όλη την Ελλάδα κάποιος που μας περιμένει να μας ακούσει και να μας κάνει παρέα. Εγώ θα σας ζητήσω προσωπικά να έχετε μεγαλύτερη συμμετοχή έστω μέσα στο φόρουμ. Αυτό θα μας βοηθήσει όλους μας να νιώσουμε καλύτερα και να ξεπεράσουμε έστω θεωρητικά και ηθικά τις δύσκολες στιγμές και μέρες που μας περιμένουν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους σας. Να είμαστε όλοι γεροί, ευτυχισμένοι και όρθιοι. Ο κουνιάδος σου τι είναι, ρε? Ο κουνιάδος σου τι είναι? Όρθιος. Σκουλίκι είναι. Το κόψω στο κομμάτι και θα σταματήσω.
Το μόνο που θα μπορούσα εγώ, σαν Γρηγόρης, να πάρω τα πόδα των άδειο είναι το cross runner. Εφόσον δεν έχω μαρούλια, Λοιπόν, ούτε το θα σας μοιράσω τσουρεκάκια. τίποτα. Κάθομαι με αυτό που έχω και Εδώ μέσα υπάρχει ένα και μοναδικό φλουρί. Όποιος το κερδίσει, δεν θα γίνει αυτό που είπαμε Γρηγόρη, όποιος το κερδίσει θα πάρει όλα τα χρήματα τα μετρητά που έχουμε μαζέψει. Πόσα είναι Λάζαρε? 200 κάτι ευρώ όποιος κερδίσει το φλουρί. Συμμετέχουν όλοι όσοι παρευρίσκονται εδώ. Στις κληρώσεις των δώρων όμως συμμετέχουν μόνο τα μέλη του κλαμπ, μόνο τα μέλη του φόρουμ, τα οποία σας μιλάω, τα μάζεψα με πάρα πολύ κόπο και υδρότα και το λέω όχι γιατί κουράστηκα, γιατί παιδιά πάρα πολλοί επιχειρηματίες με κρατούσαν με τις ώρες στα μαγαζιά τους να μου πούν τον πόνο τους και 3-4 δεν δώσανε τίποτα. Με το που έμπαινα μέσα λέγανε σήκω φύγε δεν έχω τίποτα. και έφευγε. Έφευγα, τι να κάνω. Τι να κάνω. Έλεγα δεν πειράζει του χρόνου, δώσε ξέρω εγώ έστω ρε παιδί μου καμιά κάλτσα, κάνα κορδόνι, κάτι, κάνα μπρελόκ, τίποτα. Θέλω να επισημάνω δύο πράγματα για τους χορηγούς μας. Για άλλη μια χρονιά παιδιά, το Diners Stock Bazaar που το διευθύνει εδώ στη Θεσσαλονίκη η κυρία Φανή, που τη γνωρίζετε οι περισσότεροι, μας έκανε τα περισσότερα και ακριβότερα δώρα. Επίσης, θέλω να δώσω έμφαση. Για πρώτη φορά φέτος πήγα στο Μερεμετζάκι, Γιαμάχα Μερεμετζάκης, ο οποίος είχαμε μια μεγάλη μακριά συζήτηση για το κόστος των σέρβις, κυρίως των D-Max, ο οποίος μου είπε ότι έγκυται το κόστος φταίει το γεγονός ότι είναι ακριβά τα ανταλλακτικά και εκεί δεν μπορεί να κάνει τίποτα και ότι δεν θέλει να χαλάσει το όνομά του και την αξιοπιστία του σέρβις. Μιλήσαμε όμως και μου υποσχέθηκε ότι μέχρι τέλος του μήνα, αρχές Απριλίου, θα μου δώσει πακέτα προσφορών με aftermarket ανταλλακτικά για να ρίξουμε το κόστος των σέρβις σε όλα τα κυβικά της Γιαμάχα, και στα 125 και στα 2,5 και στα 400 και στα 500. Αυτά. Λοιπόν,